Σταμάτα ό,τι κάνεις και μείνε σε αυτό το βίντεο, γιατί εγώ, η Κατερίνα, θα σου δείξω εσένα που έχεις επιχείρηση τι ακριβώς να κάνεις για να ελέγχεις το website σου και να δεις αν σε βγάζει στα αποτελέσματα της Google. Πάμε να το δούμε. Για αρχή θα ανοίξεις το site της επιχείρησής σου και θα ανοίξεις και το PageSpeed Insights. Και αυτό που θα κάνεις είναι πολύ απλό. Λοιπόν, θα πάρεις το link του website της επιχείρησής σου, θα το κάνεις μία αντιγραφή. Μετά θα πας στο PageSpeed Insights και θα το κάνεις μία επικόλληση. Να σου δείξω τη διαδικασία, εγώ το έχω κάνει πολύ. Και θα πατήσεις ανάλυση. Και αφού έχεις πατήσει ανάλυση, σου βγάζει εδώ όλα τα αποτελέσματα. Και αυτό εδώ είναι που μας ενδιαφέρει. Αυτό εδώ σημαίνει ότι αν ψάχνουν οι πελάτες σου, οι υποψήφιοι πελάτες σου εσένα, τότε θα σε βρουν και στην Google. Αν χρειάζεσαι βοήθεια με κάτι από αυτά, άφησε μου μια καρδούλα στα σχόλια και εγώ θα σου στείλω μήνυμα προσωπικά για να δούμε πού κολλάει το website σου.